Ο αγώνας συνεχίζεται, είναι μια μάχη που δίνεται σήμερα, θα συνεχίσει να δίνεται γιατί όλο αυτό το καιρό τα οικονομικά μας ζητήματα κάπως είχαν πάει πίσω και δεν πάει άλλο γιατί οι εργαζόμενοι στο δημόσιο τομέα έχει φτάσει ένας υπάλληλος νεοδιόριστος νοσηλευτής να είναι με 780 ευρώ και ένας εκπαιδευτικός να είναι στα 800 ευρώ και να είναι αναγκασμένος να πηγαίνει στα νησιά που όπου τα ενίκια εκεί είναι από 350 και μέχρι 500 ευρώ το μήνα. Καταλαβαίνετε ότι αυτές οι συνθήκες δεν μπορούν να τα απεξέλθουν οι συνάδελφοι οι οποίοι αναγκάζονται οι νεοδιόριστοι να πάνε να εργαστούν. Και πολλοί από αυτούς δεν αποδέχονται τη θέση.